Καλώς ήρθατε στο επόμενο βίντεο, το Part 2 από το Αλφα Ρωμαίο. Σε αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε splitter μπροστά και τα δυο φτερά τα οποία κάναμε αλλά εκείνα δεν μ' άρεσαν και θα τα αντικαταστήσουμε με τέτοια απλά ταπεινά φτερά. Entende o que tá acontecendo? Só deixa bater, só deixa levar. Λοιπόν, τώρα χωρίς πλάκα θα αλλάξουμε τα φτερά τα οποία είχα βάλει στο Ρωμαίο, στον προφυλακτήρα. Δεν μ' άρεσαν και ήταν και ωραία και δεν λειτουργούν στην τελική. Θα κάνουμε δύο άλλα, δύο από κάθε πλευρά σε πόσο, 30 είναι αυτό? Ναι. 30x10 με κλίση 20 μοίρες. Αυτό μου το έβαλε το ChatGPT, θα δείξω τη φωτογραφία κάπου εδώ. Πιο Και- από εκεί. Κάπου εδώ. Εκεί. Respect στον Αθανάση, ο οποίος είναι πίσω από την κάμερα. Σήμερα βοηθάει. Στο πρώτο βίντεο δεν είχα πάρει, οπότε δεν μπορούσα να έχω πολλά πλάνα. Αλλά σήμερα έχουμε βιντεοκάμερα στο... Βιντεοκάμερα man. Όχι ρε, είναι ο βιντεοκάμερας. Λοιπόν, εμείς θέλουμε... Πού ήτανε? Εδώ. Όχι, πολύ είναι αυτό. Τόσο είναι 20 μοίρες. Ναι. Πρέπει τώρα... Κλείσε, έλα να με βοηθήσεις. Λοιπόν, το κάναμε. Έχετε... Πού έρχεται? Εμείς τώρα πριν πώς το κάναμε. Τώρα να κόψουμε εδώ πέρα. Και πάμε κόβουμε ένα σίδερο, δεν έχω τροχοκοπήσει όμως. Τέλειωσε. Έχω σπίτι. Πάμε να το βάλουμε πάνω στο σίδερο. Σημειώσαμε εδώ. Και έτοιμη για κοπή, απλά δεν έχουμε τώρα τροχοκοπήσει. Έχουμε τροχό. Λοιπόν, πλήρωσα για όλο το δίσκο, χρησιμοποιώ όλο το δίσκο. Θεωρητικά μπορούμε να κόψουμε. Θεωρητικά. Πρακτικά όχι. Πρακτικά όχι. Οπότε, βρήκα εγώ ένα δίσκο. Βρήκαμε τροχό. Δίσκο βασικά. Τώρα πρέπει να κόψουμε σε ευθεία αυτό. Μήπως να το διαλύσουμε κιόλας. Καλά, θα το διαλύσουμε αυτό μετά θα είναι. Μετά πρώτα να δούμε λίγο πώς κάνει, να φάμε λίγο τις γωνίες. Τα καλά ναι, είναι ότι έρχεται ακριβώς. Τώρα πρέπει να το Θα το στραβώσουμε. στραβώσουμε λίγο. Θέλει... Εγώ το στράβωνα με το σφυρί και τη μόρσα, αλλά... Τώρα και με το πόδι γίνεται. Σε αυτό το σημείο του βίντεο καταλάβαμε ότι το φτερό ήταν στραβό. Γιατί το σχεδιάσαμε λάθος με το χαρτί. Ακουμπήσαμε όλο το χαρτί πάνω και το σχεδιάσαμε έτσι. Θα σας δείξω φωτογραφίες από εδώ. Οπότε από εδώ και πέρα η συνέχεια του βίντεο θα είναι όπως το κάναμε σωστά. Κι άλλο θέλει να... Πόσο κόψουμε ακόμα θέλει αυτό? Τι λες ρε? Κι άλλο θέλει. Το βλέπω. Εδώ θα είναι αυτό. Ναι. Ίσια είναι. Ωραία. Πώς περίπου θα κόψουμε τώρα? Δεν θα πάει καλά αυτό. Παπά, έλα.
Λίγο εκεί πάνω. Το γάμισα. Και σιγά σιγά έχει καθώ μέσα και κάτω. Και ίσια είναι. Λίγο προς τα πάνω. Ωραία. Έχει εδώ πέρα το σημείο. Day 3. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τον προφυλακτήρα. Για να κάνουμε το splitter από κάτω πρέπει να βρω τρόπο να το κάνω. Δεν ξέρω αν χρησιμοποιήσω αυτό το σίδερο ή αν απλά κάνω κάποια πατέντα και κάτσει πάνω. Θέλω να βρω έναν τρόπο τώρα για να μπει ένας εδώ πέρα μπροστά για να γίνει το splitter. Και είναι λίγο δύσκολο γιατί έχει αυτό εδώ πέρα το πλαστικό που δεν πιάνει εύκολα πάνω στο σίδερο και είναι και στραβό, σαν πλαστικό δηλαδή. Λοιπόν, βρήκα τρόπο πώς να το βάλουμε πάνω γιατί θυμήθηκα ότι είναι περίπου 25 πόντους, ωραία. 25 πόντους, κάπου τόσο. Θα ξεκινήσει από εδώ περίπου, 25 είναι εδώ, θα πηγαίνει ως εδώ, σε ύψος, μισό εδώ, έτσι. Μπορώ να το κάνω και λίγο πιο μικρό, αλλά όχι, καλά είναι 25 πόντους. Θα μπει αυτό το σίδερο εδώ, η λάμα εδώ πέρα, θα βιδωθεί πάνω εδώ. Και έτσι κι αλλιώς θα πιάνετε πάνω το σασί αυτό. Θα τρυπήσουμε μια τρύπα εδώ πέρα και εδώ για να τραβήξουμε σίδεράκια να πιάνετε από το σασί πάνω. Και θα κάνουμε φυσικά και κάποια άλλα μικρά σιδεράκια τα οποία θα πιάνουν αυτό πάνω σε όλο, όχι αυτό, αλλά είναι ένα άλλο. Κάπως έτσι θα βγει, θα κολληθεί εκεί, φυσικά και θα του δώσουμε ένα σχήμα, δεν θα μείνει έτσι απλά και θα γίνει καλύτερα. Το κολλάω και επιστρέφω. Λοιπόν, έβαλα το spoiler μπροστά, είναι πολύ ωραίο. Βασικά το δεν είναι ωραίο, είναι λίγο χάλια, αλλά είναι ίσια, αυτό με νοιάζει εμένα, όπως πρέπει. Θα το δώσουμε σχήμα, θα μπει φυσικά και το φτερό αυτό εδώ, κάτσε να πάω να το φέρω να δούμε πως είναι. Λοιπόν, έτσι είναι με το φτερό το μικρό, δεν θα μείνει έτσι, θέλει αυτό να βγαίνει λίγο πιο εκεί. Έτσι θα βάλω το σίδερο, θα πεταστώ λίγο. Ήδη είναι πολύ καλά. Θα το δώσουμε και λίγο σχήμα από εδώ, στις γωνίες και από εκεί. Και θα γίνει το ίδιο από εδώ, δύο φτερά πάνω κάτω. Και εδώ ένα εδώ και ένα από πάνω. Αυτό μπήκε πρόχειρα, δεν θα μπει εκεί. Αυτό είναι σχετικά το τελικό αποτέλεσμα. Θέλει κι άλλο. Γιατί πρέπει να βάλω και το φτερό από την άλλη πλευρά, να βάλω και το δεύτερο φτερό από εδώ και τα δύο από εκεί, έτσι ώστε να κόψουμε λογικά εδώ, να κοπεί και αυτό εδώ πέρα το σημείο κάπου εδώ, έτσι τα πλάγια, και να κάτσει και ένα φτεράκι μικρό εδώ, ένα σίδερο απλά. Τώρα θέλω να κολλήσω, κολλάω όλο αυτό εδώ και επιστρέφω. Λοιπόν, κάπως έτσι βγήκε. Πολύ ωραίο, τελικά. Μ' άρεσε. Είναι όλα ίσια.
εκτός από τα δύο φτερά τα μικρά. Έχει καλή κλίση. Γύρω 5 μοίρες περίπου, 10. Όλα θα φανεί καλύτερα τη μέρα. Οπότε τα αφήνω έτσι όπως είναι εδώ και ερχόμαστε αύριο. Meep meep.